Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιάννης από το Body Trainer και μαζί θα κάνουμε το μάθημα του Functional. Πάμε να ξεκινήσουμε μαζί το ζέσταμά μας. Πάμε, ξεκινάμε περιφορές χεριών μπροστά. Δυναμικά κάνουμε. Ωραία, πάμε προς τα πίσω. Μεγάλους κύκλους. Δυναμικά, σαν να προσπαθούμε να πετάξουμε. Πολύ ωραία, πάμε να αλλάξει τώρα. 2 επαναλήψεις, αλλάζει το χέρι. Το πάνω χέρι πάει κάτω και το κάτω πάνω. 2 πάνω, 2 κάτω. Πολύ ωραία, ό,τι κάνουμε το κάνουμε δυναμικά. Είναι ζέσταμα και θέλουμε να ζεσταθούμε καλά για να μην τραυματιστούμε στις ασκήσεις μας μετά. Πολύ ωραία, πάμε χαμηλά τώρα. 2 πίσω, 2 μπροστά. 2 πίσω, 2 μπροστά. Μία το ένα χέρι πάμε από πάνω, μία το άλλο. Παίρνουμε ανασούλες κανονικά. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από το στόμα. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε λίγο πόδια ψηλά. Ωραία, παίρνουμε μια ανασούλα. Πάμε πόδια πίσω. Βάζουμε χεράκια πίσω και νιώθουμε τις στένες να ακουμπάνε τις παλάμες μας. Πολύ ωραία, πάμε και λίγες περιστροφές των ποδιών. Το δεξί πρώτα. Ωραία, πάμε και λιγάκι το αριστερό. Τέλεια, πάμε και μερικά ψαλιδάκια μπροστά. Ωραία, παίρνουμε μια ανασούλα και πάμε να ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, πρώτη άσκηση που κάνουμε είναι καθισματάκια. Ξεκινάμε. Εισπνέουμε όταν κατεβαίνουμε, βγάζουμε ανασούλα όταν ανεβαίνουμε. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Προσέχουμε τα γόνατα να μην περνάνε τη μύτη των ποδιών. Κατεβάζουμε τη λεκάνη μας σαν να θέλουμε να ακουμπήσει ο ποπός μας κάτω. Τα χεράκια μπροστά. Εισπνέουμε, εκπνέουμε. Πάμε ακόμα. Πολύ ωραία. Παίρνουμε μερικές ανασούλες. Η επόμενη άσκηση που θα κάνουμε είναι προβολές στην καρέκλα μας. Σε μια καρέκλα που έχετε απλή σπίτι. Βάζουμε πάνω το ένα πόδι. Φροντίζουμε πάντα να πατάει όλο το πέλμα ψηλά. Το άλλο πόδι σηκώνεται σαν να θέλουμε να δώσουμε γονατιά σε κάποιον. Όταν σηκωνόμαστε βγάζουμε ανασούλα. Πάντα στο δύσκολο κομμάτι βγάζουμε ανάσα. Όταν κατεβαίνουμε παίρνουμε. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο ακόμα. Προσπαθούμε πάντα όλες τις ασκήσεις, έτσι κάνουμε δυναμικά.
Ωραία, τέλεια. Τώρα ξαπλώνουμε σε ένα στρωματάκι, παίρνουμε μια πατσετούλα, άμα έχουμε ένα λάστιχο ακόμα καλύτερα. Ξαπλώνουμε σαν να θέλουμε να κάνουμε ραχαίους. Κάτω χέρια, πόδια, τεντώνουμε χέρια μπροστά. Σηκωνόμαστε, τραβάμε την πετσέτα να έρθει ακριβώς κάτω από το λαιμό. Φεύγει η πετσετούλα, κατεβαίνουμε. Στο πρώτο μισό παίρνουμε ανασούλα, στο δεύτερο μισό βγάζουμε. Προσπαθούμε να μην κάνουμε και ένα pause ψηλά όταν είμαστε, όταν η πετσέτα φτάνει κάτω από το λαιμό μας και είμαστε στο υψηλότερο σημείο. Ωραία. Σηκωνόμαστε. Παίρνουμε ανασούλα. Η επόμενη άσκηση που θα κάνουμε είναι μπουνιές. Βάζουμε ένα πόδι μπροστά. Βάζουμε μάλλον καλύτερα τα πόδια μας παράλληλα το ένα με το άλλο. Τα χέρια μας εδώ, σε θέση ετοιμότητας. Και φύγαμε. Γρήγορες μπουνιές. Αν μπορούμε και έχουμε σπίτι κάποια βαράκια ελαφριά, 1-2 κιλά ή 2 μπουκαλάκια νερό, θα κάνει ακόμα πιο δύσκολη την άσκηση και ακόμα πιο αποτελεσματική. Εδώ πέρα παίρνουμε εισπνοή-εκπνοή με το δικό μας ρυθμό. Ωραία, ωραία, προσπαθούμε γρήγορα. Ωραία. Ξεκουραζόμαστε. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε πάλι την καρεκλίτσα μας. Αυτή τη φορά για να κάνουμε push-ups. Θα βάλουμε τα χεράκια μας πάνω, ποδαράκια κάτω και θα προσπαθούμε το στήθος να ακουμπήσει στην καρέκλα. Παίρνουμε θέση και ξεκινάμε. Άμα ξέρουμε ότι η καρέκλα είναι μικρή, βάζουμε τα χέρια μας στο πλάι, όπως εγώ. Ακουμπάει το στήθος, σηκωνόμαστε. Παίρνουμε ανάσα όταν κατεβαίνουμε, βγάζουμε στο δύσκολο κομμάτι που σηκωνόμαστε. Εισπνέουμε, εκπνέουμε. Σφίγγουμε πάντα τον κορμό και τη μέση μας. Δεν θέλω να σπάει εδώ η λεκάνη. Θα είναι ψηλά. Ωραία. Βάζουμε την καρεκλίτσα στην άκρη και ξαπλώνουμε για να κάνουμε κοιλιακούς, τα απλά ροκανίσματα που κάνουμε πάντα. Βλέπετε, παρόλο που είναι εύκολο που είναι το πρόγραμμα με το σωματικό βάρος μόνο, ήδη και εγώ έχω λαχανιάσει. Βάζουμε χεράκια δίπλα από τα αυτιά και φύγαμε. Ο καθένας στο δικό του ρυθμό δουλεύει και δεν θέλω να βλέπω ταρακούνηση μεγάλη του αυχένα. Κοιτάμε σε ένα σημείο συνέχεια ψηλά και όσο ξεκολλάει η πλάτη μας από το έδαφος. Δεν χρειάζεται να είναι πολύ ψηλά, ούτε να κάνουμε μεγάλη κάμψη του αυχένα. Στο κατέβασμα εκπνέουμε, στο ανέβασμα εισπνέουμε. Ωραία. Σηκωνόμαστε. Πάμε, τώρα θα κάνουμε μια πιο δυναμική άσκηση. Θα χρησιμοποιήσουμε το στρωματάκι μας. Κάνουμε καθισματάκι. Πάμε πουσουλώντας μέχρι μπροστά. Παίρνουμε θέση σανίδας. Κατεβαίνουμε, βγάζουμε τα χέρια μας και γυρίζουμε πίσω. Κάνουμε την αντίθετη κίνηση γυρίζοντας και προσπαθούμε τα πόδια μας να είναι τεντωμένα όταν σηκωνόμαστε. Προσπαθούμε να την κάνουμε δυναμικά. Όσο πιο δυναμικά γίνεται αυτή η άσκηση, τόσο πιο δύσκολη είναι. Στο τελείωμα θέλω να βγάζουμε τελείως τα χέρια μας και να είναι σαν να ξαπλώνουμε κάτω για να κάνουμε ηλιοθεραπεία στην παραλία. Ωραία, πολύ ωραία.
Ξεκουραζόμαστε. Πάμε να κάνουμε και την τελευταία μας άσκηση για τον πρώτο γύρο. Παίρνουμε πετσετούλα. Βάζουμε μπροστά χεράκια και μένουμε χαμηλά. Προσπαθούμε ελαφρώς να τραβάμε την πετσέτα. Μην είναι λυγισμένοι εδώ. Θέλω να τραβάμε. Και μένουμε χαμηλά, ημικάθισμα, σαν να προσπαθούμε να κάτσουμε σε μια καρέκλα. Εισπνοές, εκπνοές. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από το στόμα. Θετικές σκέψεις. Πάμε λίγο ακόμα και τελειώσαμε. Ωραία. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το δεύτερο γύρο πάλι. Ξεκινάμε με την πρώτη μας άσκηση, τα καθισματάκια. Παίρνουμε μερικές ανασούλες. Παίρνουμε θέση. Φύγαμε. Χεράκια μπροστά. Ή εδώ, όπου βολεύει τον καθένα. Δεν έχω κανένα θέμα σε αυτό. Κατεβαίνουμε ελεγχόμενα, σηκωνόμαστε ελεγχόμενα. Αλλά θέλω στο ανέβασμα λιγάκι πιο εκρηκτικά. Εισπνέουμε όταν κατεβαίνουμε, εκπνέουμε όταν ανεβαίνουμε. Πολύ ωραία. Ωραία. Παίρνουμε πάλι την καρεκλίτσα μας. Και όπως πριν, πατάμε καλά το πόδι ψηλά. Παίρνουμε θέση, βάζουμε ποδαράκι ψηλά. Φύγαμε. Ωραία, πολύ ωραία. Στο ανέβασμα βγάζουμε ανασούλα. Στο κατέβασμα παίρνουμε. Πατάμε με το βουνιώσουμε σταθερή. Ξανασηκωνόμαστε, δεν θέλω να χάνουμε ισορροπία. Ούτε βιαστικά θέλω. Θα το βρούμε με την ισορροπία μας, ξαναξεκινάμε. Μία ακόμα επανάληψη. Τέλεια. Πάμε να ξαπλώσουμε μπρούμητα. Να κάνουμε τους ραχαίους μας και να δουλέψουμε την πλατούλα μας. Παίρνουμε πετσετούλα. Ξαπλώνουμε. Τα πόδια δεν θέλω να σηκώνονται έτσι. Θέλω κάτω, καρφωμένα να είναι. Αλλιώς επιβαρύνεται η μέση και δυσκολεύει και πιο πολύ άσκηση. Ωραία. Πάμε λίγο ακόμα. Δουλεύουμε τις ανάσες μας, μόνο αυτό μπορεί να μας βοηθήσει τώρα. Δεν σκεφτόμαστε την κούραση. Ωραία. Σηκωνόμαστε. Παίρνουμε μια ανασούλα. Τεινάζουμε και χεράκια από δαράκια και ετοιμαζόμαστε για τις μπουνιές μας. Δουλεύουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Είμαστε έτοιμοι, πάμε. Ωραία. Δουλεύουμε γρήγορα αλλά ελεγχόμενα πάντα. Θέλω με στροφή το χέρι να γίνεται. Πολύ ωραία, πάμε λίγο ακόμα. Προσπαθούμε πάντα να κάνουμε στο 100% της ταχύτητάς μας. Ασχετά αν κουραζόμαστε και βλέπουμε ότι πέφτει η ταχύτητα, εμείς προσπαθούμε πάντα πιο γρήγορα. Ωραία.
Παίρνουμε την καρεκλίτσα μας πάλι. Βάζουμε χεράκια πάνω στο πλάι. Άμα είναι μεγάλη καρέκλα. Σφίγγουμε με σούλα, κοιλιά και πάμε. Προσπαθούμε πάντα οι παλάμες να είναι κάτω από την ευθεία με τους ώμους. Ούτε πολύ μπροστά, ούτε πολύ κάτω. Οι αγκώνες δεν θέλουν ούτε πολύ κολλητά με τα πλευρά να είναι, ούτε πολύ ανοιχτά. Περίπου 45 μοίρες. Ωραία, παίρνουμε θέση τώρα για τους κοιλιακούς μας. Γυρίζουμε ποδαράκια, βάζουμε χεράκια στο πλάι και φύγαμε. Εισπνοή, εκπνοή. Ωραία. Σηκωνόμαστε και πάμε να κάνουμε τη δυναμική μας άσκηση. 2 ασκησούλες μείναν ακόμα για να ολοκληρώσουμε το γύρο μας. Παίρνουμε ανάσες, μόνο αυτό μας βοηθάει τώρα. Θετικές σκέψεις. Φύγαμε. Είπαμε όσο πιο δυναμικά γίνεται και η άσκηση και πιο γρήγορα, τόσο πιο δύσκολη γίνεται. Ακουμπάμε τελείως κάτω, σαν να ξαπλώνουμε, σαν να είμαστε στο κρεβάτι μας και να θέλουμε να κοιμηθούμε. Στην επιστροφή κάνουμε ακριβώς την αντίθετη κίνηση. Ωραία, πολύ ωραία, δουλεύουμε. Πάμε μια φορά ακόμα. Ωραία. Να δουλέψουμε και το κάθισμά μας. Ισομετρικά θα κάνουμε με την πετσετούλα μας. Παίρνουμε μια ανάσα. Ωραία. Φύγαμε, λυγίζουμε πόδια. Ευθεία κοιτάμε το κεφάλι, πάντα συμβαδίζει με το υπόλοιπο σώμα. Ωραία, προσπαθούμε ελαφρώς να έχουμε μια τάση στην πετσέτα, να την τραβάμε σαν να θέλουμε να τη σκίσουμε. Λυγίζουμε τα πόδια ισομετρικά, να είναι δηλαδή σαν να θέλουμε να κάτσουμε σε μια καρέκλα. Ωραία. Ολοκληρώσαμε και το δεύτερο γύρο. Έχουμε άλλο ένα ακόμα. Παίρνουμε ανασούλες. Βλέπετε, ακόμα και εγώ έχω αρχίσει και λαχανιάζω. Παρόλο που είναι ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Πάμε, χεράκια εδώ. Ή στη μέση μπροστά, όπου βολεύει τον καθένα. Και πάμε καθισματάκια. Τέλεια. Ωραία.
Παίρνουμε την καρεκλίτσα μας τώρα. Προσέχουμε πάντα η καρέκλα που θα πάρουμε, επειδή θα ανέβουμε πάνω να είναι στιβαρή και να έχει ισορροπία, μην τρέμει. Γιατί μπορεί να πέσουμε και να χτυπήσουμε. Παίρνουμε θέση. Φύγαμε. Βάζουμε όλη τη δύναμη όταν σηκωνόμαστε στο πόδι που πατάει πάνω στην καρέκλα. Το πίσω δεν βοηθάει καθόλου. Το μόνο που χρησιμεύει στο πίσω είναι όταν σηκωνόμαστε να κάνουμε την κλωτσιά μας δυνατά και ψηλά. Σκεφτείτε σαν κάποιον να πάει να σας κλέψει στο δρόμο και να τον κλωτσίσετε. Βρίσκουμε ισορροπία και ανεβαίνουμε. Πάμε. Τέλεια, αυτό είναι. Δυνατά. Ωραία. Αφήνουμε την καρεκλίτσα μας έξω και ξαπλώνουμε μπρούμητα για τους ραχαίους μας. Τάμε χάμω. Κεφάλι κάτω, δεν το σηκώνουμε εδώ. Να κάνει υπερέκταση. Είναι πολύ καλή άσκηση γιατί δουλεύει και τους ραχαίους και την πλάτη μας. Παρόλο που δεν έχει μεγάλη επιβάρυνση, το μόνο που χρησιμοποιούμε είναι μια πετσέτα. Πάμε άλλη μία. Τέλεια. Σηκωνόμαστε, παίρνουμε πάλι την καρεκλίτσα μας. Για να κάνουμε τα push-ups μας. Ωραία. Εισπνοές, εκπνοές. Μόνο αυτό μπορεί να μας βοηθήσει τώρα. Θετικές σκέψεις, δεν υπάρχει κούραση. Η γυμναστική αυτή την περίοδο είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να μας βοηθήσει. Λόγω της καραντίνας έχουμε κόψει όλα τα άλλα. Επομένως προσπαθούμε όσο μπορούμε να ευχαριστηθούμε τη γυμναστική αυτή τη μισή ώρα που κάνουμε. Ωραία. Βάζουμε την καρεκλίτσα μας στο πλάι και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τις μπουνιές μας. Βλέπετε ήδη έχουμε υδρώσει αρκετά. Παρόλο που δεν είναι ιδιαίτερα ζεστό το περιβάλλον. Πηγίζουμε ελαφρώς τα πόδια, έχουμε καλή βάση και φύγαμε. Γρήγορες, δυναμικές, ελεγχόμενες πάντα μπουνιές. Ό,τι κάνουμε πρέπει να το ελέγχουμε. Δουλεύει με τις ανασούλες μας. Δύσκολη άσκηση, δουλεύει τους ώμους πολύ. Και δουλεύει και το αερόβιο κομμάτι. Πάμε λίγο ακόμα, πιέζουμε τον εαυτό μας, πάμε. 3 ασκησούλες μείνανε και μία αυτή 4 που είμαστε τώρα. Δεν τα παρατάμε. Τέλεια. Πάμε για τους κοιλιακούς μας τώρα. Πάμε να τους δουλέψουμε για το επόμενο καλοκαίρι που θα έρθει. Άμα δεν είμαστε πάλι σε καραντίνα. Βάζουμε χεράκια δίπλα από τα αυτιά, όχι πίσω από τον αυτιά να τραβάμε κεφάλι. Και φύγαμε. Πολύ ωραία. Δουλεύουμε, σφίγγουμε κοιλιά, να σηκωθούμε ψηλά. Όσο μπορεί ο καθένας. Ίσα ίσα να ξεκολλάει η πλατούλα από το έδαφος. Βλέπετε, τώρα έχει διαφορά από την αρχή. Είμαστε πιο κουρασμένοι, δεν μπορούμε να σηκωθούμε πολύ ψηλά. Νιώθουμε σαν να μην ξεκολλάει η πλάτη από το έδαφος. Αλλά δεν πειράζει. Εμείς προσπαθούμε εκεί, δουλεύουμε.
Ωραία, σηκωνόμαστε. Αν κάνουμε τη δυναμική μας άσκηση. Παίρνουμε θέση. Ανασούλες, ετοιμαζόμαστε. 3, 2, 1, φύγαμε. Ωραία, πολύ ωραία. Πάμε παιδιά, δεν το παρατάμε τώρα. Τώρα τελειώσαμε. Φάγαμε το γαϊδάρο, έμεινε η ουρά. Δεν τα παρατάτε τώρα. Τώρα είναι που δυσκολεύει, εδώ φαίνονται οι δυνατοί. Πάμε λίγο ακόμα. Ωραία. Πάμε και την τελευταία μας άσκηση και τελειώσαμε. Παίρνουμε πετσετούλα. Τώρα θα νιώσουμε λιγάκι παραπάνω κούραση για την ισομετρική άσκηση. Και συνδυάζει δύο ασκήσεις μαζί. Παίρνουμε τις ανασούλες μας. Παίρνουμε θέση. Φύγαμε. Μπράβο παιδιά. Μένουμε χαμηλά, χαμηλά, χαμηλά. Πιέζουμε τον εαυτό μας. Πάμε, δουλεύουμε ανάσες. Λίγο έχει μείνει, μισό λεπτό. Μην το παρατήσετε τώρα. Πάμε. Δυνατά. Η δύναμη δεν είναι στους μύες. Είναι στην καρδιά και στο μυαλό μας. Πάμε παιδιά, πάμε λίγο ακόμα. Πάμε, πιέστε. 3, 2, 1, μπράβο σας. Μπράβο παιδιά. Παίρνουμε μια ανασούλα, πίνουμε λίγο νεράκι και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τις διατάσεις μας. Ξεκινάμε. Πάμε, ενώνουμε τα δάχτυλά μας, τραβάμε προς τα πίσω και προσπαθούμε να τεντώσουμε λίγο, να νιώσουμε να τραβάνε η ώμη και η μέση μας, η σπονδυλική μας στέλη. Στα να προσπαθούμε να ψηλώσουμε. Το κάνουμε και στις μύτες λίγο. Ανασούλες τώρα, τελειώσαμε. Μια χαρά είμαστε. Όλα καλά, όλα ανθυρά. Ωραία. Τινάζουμε χεράκια. Πιάνουμε πίσω. Ενώνουμε χέρια. Προσπαθούμε να πιάσουμε τα χέρια μας όσο μπορούμε. Άμα δεν μπορούμε, μπορούμε μέχρι εδώ. Εκεί, δεν θέλω να τραυματιστούμε, για χαλάρωμα είναι τώρα οι διατάσεις. Ωραία. Πάμε και την άλλη μεριά. Τέλεια. Ελπίζω να σας άρεσε το πρόγραμμά μου. Είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε τώρα στην καραντίνα. Να μην παραμελήσουμε τον εαυτό μας και τους στόχους μας. Ωραία. Να τινάξουμε λίγο χεράκια. Ξεπιαστούν. Ωραία. Ανοίγουμε ποδαράκια. Και πιάνουμε κάτω το έδαφος. Μένουμε. Δεν θέλω ταλαντώσεις πάνω κάτω. Μένουμε. Ωραία. Πάμε λίγο ακόμα. Πάμε τώρα, πιάσουμε πίσω. Βαθιά, βαθιά, βαθιά να πάμε. Όσο μπορούμε. Και μένουμε. Μπράβο παιδιά. Αυτό είναι. Τέλεια. Ωραία. Κλείνουμε τα πόδια. Λυγίζουμε και πιάνουμε πίσω φτέρνες. Μπράβο παιδιά, τέλεια. Ανασούλες τώρα, έχουμε τελειώσει. Είμαστε στο χαλάρωμα. Τέλεια. Πιάνουμε το πόδι, τραβάμε τετρακέφαλο. Πιάνουμε από τη φτέρνα, δεν θέλω ψηλά. Από τη φτέρνα και τραβάμε ώστε το γόνατο να δείχνει κάτω. Αν δεν μπορούμε να βρούμε ισορροπία, πιανόμαστε από κάπου και κρατιόμαστε. Ωραία.
Ωραία. Τώρα βάζουμε το ένα ποδαράκι δίπλα από το άλλο. Φτάνει να το ενώσει να βρίσκεται δίπλα από τη μύτη του άλλου. Σηκώνουμε μυτούλα και την πιάνουμε. Ωραία. Μένουμε εκεί λίγο. Όσο πιο χαμηλά μπορεί ο καθένας. Είναι διατάσεις για χαλάρωμα. Ωραία. Πάμε να αλλάξουμε και ποδαράκι. Πολύ ωραία. Μένουμε λίγο ακόμα. Ωραία, τέλεια. Ήμουν ο Γιάννης από τα Body Trainers. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το μάθημά μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Να είστε όλοι καλά μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.